Καλημέρα! Σάββατο 24 Φεβρουαρίου σήμερα και σκέφτηκα να σας κάνω ένα mini βίντεο να σας πω δύο πράγματα του τι κάνω. Μέσα λοιπόν από το coaching και χρησιμοποιώντας διάφορα εργαλεία όπως είναι ο νευρογλωσσικός προγραμματισμός αλλά και μέσα από κάποιες ενεργειακές θεραπείες υποστηρίζω εσένα που θες να κάνεις αλλαγές στη ζωή σου και δεν ξέρεις ποιον δρόμο να τραβήξεις και χρειάζεσαι κάποια υποστήριξη. Υποστηρίζω εσένα που θες να αποκτήσεις περισσότερη αυτοπεποίθηση. Υποστηρίζω εσένα που θες να βρεις τον ιδανικό σου σύντροφο. Υποστηρίζω και εσένα που είσαι ακόμα στην αρχή μιας γνωριμίας και δεν γνωρίζεις πώς να τη διαχειριστείς. Έτσι λοιπόν μέσα από τις συνεδρίες που κάνουμε μαζί, δημιουργώντας ένα ασφαλές περιβάλλον και ένα οικείο περιβάλλον, βρίσκουμε τον εαυτό μας και βρίσκουμε τις λύσεις για όλα αυτά που μας προβληματίζουν. Αναμένω τα σχόλιά σας, τα μηνύματά σας και τι άλλο θα θέλατε να μάθετε από εμένα.